Αν λες δεν ξέρω από πού να αρχίσω, ίσως δεν σου λείπει το πρώτο βήμα. Και το λέω αυτό, γιατί πολλές γυναίκες που θέλουν να ξεκινήσουν κάτι δικό τους, αρχίζουν να ψάχνουν αμέσως οδηγίες. Τι να κάνω πρώτα, να φτιάξω Instagram, να βγάλω όνομα, να φτιάξω website, να κάνω λογότυπο, να γράψω προσφορά, να κάνω σεμινάριο, να μιλήσω γι' αυτό, να περιμένω λίγο ακόμη. Και όλα αυτά μοιάζουν πρακτικές ερωτήσεις. Αλλά κάτω από το δεν ξέρω ακόμα από πού να αρχίσω, υπάρχει κάτι βαθύτερο. Δεν είναι μόνο ότι δεν ξέρεις το βήμα. Είναι ότι αν κάνεις το βήμα, η ιδέα πάβει απλώς να είναι μια ιδέα. Αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα. Και όταν κάτι αρχίζει να γίνεται πραγματικότητα, το σώμα το καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει ότι θα χρειαστεί να πάρεις θέση. Να μιλήσεις, να φανείς, να διαλέξεις, να αφήσεις κάτι άλλο πίσω. Να μην μείνεις μόνο στην ασφάλεια του κάποτε. Γι' αυτό, κάποιες φορές το μυαλό λέει δεν ξέρω. Ενώ το σώμα λέει δεν είναι ασφαλές ακόμα να περάσουμε εκεί. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είσαι ικανή. Δεν σημαίνει ότι η ιδέα σου δεν έχει αξία. Δεν σημαίνει επίσης ότι πρέπει να τα έχεις όλα λυμμένα πριν ξεκινήσεις. Σημαίνει ότι χρειάζεται να κοιτάξεις τη βάση. Γιατί μπορεί να έχεις πληροφορία, μπορεί να έχεις ιδέες, μπορεί να έχεις δει δεκάδες τρόπους να ξεκινήσεις. Αλλά αν το σώμα σου κρατάει ακόμα την παλιά ασφάλεια, θα ψάχνεις πάντα το σωστό πρώτο βήμα για να αποφύγεις την πρώτη πραγματική θέση. Στην επιχειρηματική δημιουργία μέσω του σώματος, το πρώτο βήμα δεν είναι μόνο τεχνικό σημείο. Είναι πέρασμα. Από το σκέφτομαι στο του δίνω χώρο. Από το ίσως κάποτε στο αρχίζω να το παίρνω στα σοβαρά. Από την επιθυμία στη μορφή. Οπότε πριν ρωτήσεις ξανά από πού να αρχίσω, ρώτα. Ποιο βήμα ήδη ξέρω, αλλά δεν έχω κατοικήσει. Ποια θέση με φοβίζει. Ποια μορφή ζητάει η ιδέα μου, που εγώ ακόμη καθυστερώ. Ίσως δεν σου λείπει το πρώτο βήμα. Ίσως το πρώτο βήμα είναι να σταματήσεις να προσποιείσαι ότι δεν ξέρεις πως κάτι μέσα σου ήδη σε καλεί. Αν αυτό σε βρίσκει, αποθήκευσέ το. Και αν θέλεις να μπεις πιο βαθιά σε αυτή τη γλώσσα, ξεκίνα από τη βιβλιοθήκη της Δημιουργού στην Επιχείρηση. Θα βρεις το link στο προφίλ μου.